Κλείσανε την τράπεζα και τι με νοιάζει εμένα, δεν είμαι με κανένα. Σου λέω καλά τις κάνανε γιατί μας προκαλούσε, γεμάτη εκατομμύρια ενώ για Θεούς μιλούσε. Περαστικοί αδιάφορα εκάτσαν και κοιτούσαν, του κέπτητη τους σύγκυλες κι αυτούς τους ενοχλούσαν. Κάποιος πανικοβλήθηκε, μας κοίτανε ο γιος του κι ο ιδρωμένος λογιστής μας κοίταναν ψιος του. Κι όσο για τον ταμεία που πήγε να μιλθεί, όταν αναρωτήθηκε για ποιον και το γιατί, στα αρχίδια μου συνθύρισε και γέμισε τις τσάντες. Ρε χάιντε! Και καλή τύχη μπάκες. Στο μπάτσο βλέπεις πέρασε μονάχα η κοροϊδία, να έχει την ψευδαίσθηση πως είναι εξουσία. Και τώρα χειρατούμε δύο ορφανά, με 360 σύνταξη τη μοίρα βλάσφημα για γνωστή αιτία. Ξανώ κορώνα γράμματα στον νόμο της ζωής. Επάγγελμα, τι επάγγελμα, ποιο επάγγελμα ληστής. Τα πέρατα δικάστηκαν με μάρτυρα την πείνα, αποκλεισμένα μια ζωή σε ακούσια καραντίνα. Η απελπισία περίστροφο και σφαίρες της οι ανάγκες. Ρε χάιντε! Και καλή τύχη μάγκες.